νέες ειδικές μορφές τουρισμού παράλληλα με το μοντέλο τουρισμού ήλιος-θάλασσα, την προώθηση καταλυμάτων υψηλής ποιότητας, την προώθηση υποδομών γενικού οικονομικού ενδιαφέροντος για την τουριστική ανάπτυξη και διασυνδέσεις μεταξύ διαφορετικών μορφών τουρισμού, στοχεύει μεταξύ άλλων το ειδικό χωροταξικό πλαίσιο για τον τουρισμό που τέθηκε σε διαβούλευση μέχρι τις 15 Σεπτεμβρίου από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, το οποίο αποσκοπεί στη χωρική διάρθρωση του τομέα του τουρισμού με όρους οικονομικής, περιβαλλοντικής και κοινωνικής βιωσιμότητας και αειφορίας. Δεν έχουμε πλέον περιθώρια άλλα να λειτουργήσουμε μόνο με το μοντέλο του μαζικού τουρισμού. Πρέπει να πάμε στο μοντέλο της βιώσιμης τουριστικής ανάπτυξης. Οι ζώνες οι οποίες μπορούν να αναπτυχθούν είναι η περιοχή της Λαγκάδας, η οποία έχει το φράγμεντο όπως σε λέμε, το κράσι το οποίο είναι ένας προορισμός αλπικός, μοναδικός για τον ομό, το μοχό. Βεβαίως το εσωτερικό των χωριών, των Γουβών, το καλό χωριό που ήδη μένουν πάρα πολλοί ξένοι, Κόξαρη, Σκοτεινό, όλα αυτά είναι θαυμάσια. Και βεβαίως η ενδοχώρα της Επισκοπής. Έρχεται τώρα το κράτος να προσπαθήσει να βάλει μία τάξη σε αυτά τα οποία έχουν γίνει τόσα χρόνια κακώς. Δηλαδή, και τι εννοούμε, να πούμε ότι έχουν γίνει ξενοδοχεία ανακατεμένα μαζί με άλλες επιχειρήσεις, οι οποίες δεν συνάβουν μαζί με τον τουρισμό. Δηλαδή, μπορούμε να δούμε μέχρι και στάνη δίπλα σε ξενοδοχείο, μπορούμε να δούμε και μάντρα οικοδομών δίπλα σε ξενοδοχείο. Οι περιοχές οι οποίες υπάρχουν ακόμα μεγάλες εκτάσεις και θα αναπτυχθεί ο τουρισμός μελλοντικά, σε βάθος δεκαετίας και περισσότερο, νομίζω ότι είναι η Νότια Κρήτη, όπως είναι η Ιεράπετρα και όπως είναι η Μεσαρά. Πράγμα το οποίο θα γίνει και αυτό. Παράλληλα, προβλέπονται οικονομικά κίνητρα προκειμένου επιχειρηματίες να επενδύσουν σε σύνθετα τουριστικά καταλήματα, ακόμη και σε οικισμούς που είναι εγκαταλελειμμένοι ή που ερημώνουν. Να μπορούν να γίνουν σύνθετα τουριστικά καταλήματα, ξενοδοχεία, να μπορούν να γίνουν δωμάτια, να μπορούν να γίνουν δραστηριότητες που θα βιώνουν μέσα από μια διαδικασία κάποιες τοπικές συνήθειες, λειτουργίες, καλλιέργειες ξένοι και μάλιστα θα προβλέψει πολύ υψηλή χρηματοδότηση και κίνητρα προκειμένου να μπορούν οι ξένοι επισκέπτες να έρθουν και αφετέρου οι επενδυτές να διαθέσουν τα χρήματά τους. Είμαστε θετικοί στο χωροταξικό που αφορά τον τουρισμό με συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Υποδομές, καταρχήν σε ό,τι αφορά τους δρόμους, οδικές συνδέσεις και ειδικότερα με το αεροδρόμιο, που σήμερα δεν υπάρχει τίποτα. Δεύτερον, δεν αφορά την αξιοποίηση των υδάτων, γιατί πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις για να βρούμε το αναγκαίο νερό εκείνο, προκειμένου να εξυπηρετήσουμε τους επισκέπτες μας. Ξενοδοχεία βεβαίως θα γίνουν και ήδη ετοιμάζονται σχέδια για ξενοδοχειακές μονάδες που είναι υπό ίδρυση κάτω στη Διάνο. Ανάλογα με την κατηγορία των περιοχών, όπως περιοχές ελέγχου, αναπτυγμένες περιοχές, περιοχές με δυνατότητες ανάπτυξης και μη αναπτυγμένες περιοχές, δίνονται κατευθύνσεις και ρυθμίσεις. Για παράδειγμα, η Δημοτική Ενότητα Χερσονήσου και Μαλίων, καθώς και Νέα Σκηδονία Σαχανιά, βρίσκονται στην πρώτη κατηγορία και στο κόκκινο. Σύμφωνα με τον Ζαχαρία Δοξαστάκη, αν και επιτρέπεται η ανέγερση ξενοδοχείων 4 και 5 αστέρων και η αναβάθμιση των υφιστάμενων ξενοδοχείων, από την άλλη, όπως περιέγραψε, υπάρχουν οικονομικά εμπόδια, καθώς απαγορεύει την ίδρυση νέων ξενοδοχείων με επιχορήγηση του κράτους ή από ευρωπαϊκά προγράμματα, κάνοντας λόγο για πλήγμα. Το σχέδιο κατατάσσει τη Δημοτική Ενότητα Μαλίων Χερσονήσου και Νέα Σκηδονία στα Χανιά στο κόκκινο, όπου πλέον απαγορεύει την ίδρυση νέων ξενοδοχειακών μονάδων με επιχορήγηση του κράτους. Αν δεν υπάρξει στήριξη από την πολιτεία με εθνικούς πόρους και ευρωπαϊκά προγράμματα, αυτός ο κρίσιμος τομέας δεν θα μπορέσει να συνεχίσει να αποδίδει. Και βάζουμε τον εξής προβληματισμό. Το νέο αεροδρόμιο, όταν θα ολοκληρωθεί το 27, θα φέρει 15 εκατομμύρια. Αν δεν γίνουν νέα ξενοδοχεία, πού θα μείνουν αυτοί οι άνθρωποι? Άρα αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να γίνει ένας πολύ σωστός σχεδιασμός, μια καλή εκτίμηση των πραγμάτων και να πούμε ότι σε καμία περίπτωση δεν υπάρχει πρόβλημα υπερτουρισμού.